2 η Μπαγάσα. Ο Μέλμπεργκ δοκάρει και μέσα. 2-1 Ολυμπιακός στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Χρονική θέση απέναντι στον Ελευθερόπουλο. 2-0 Ολυμπιακός στο 43. Τρίπλες, η ωραία σέντρα και το γκολ για τον Ολυμπιακό. 1-1 με το Φουστέρ στο 35. Χάνει τη φάση ο Κρέσι. Σέντρα το κύπο έρχεται και σκοράρει ο Τζιμπούρ. Κάνει το 2-1. Κάνοντας τον ύπνο και πάλι την άμυνα του ΠΑΟΚ. Πρώτη αντεπίθεση του Ολυμπιακού. Το ξορέα την μπάλα ο Μιραλάς. Το σουτ εκπληκτικό γκολ. 1-0 στο 23 ο Μιραλάς. Το Φετβατζίδη. Ο Κάρολ λέει όχι, ο Τζιμπούρ από κοντά 1-0. Ο Μιραλάς φτάνει στην περιοχή, γυρίζει χαμηλά, ο Τζιμπούρ ισοφαρίζει. 1-1 στο 48, 8ο γκολ σε 13 μάτς απέναντι στον Παναθηναϊκό. Ο Ραφίκ Τζιμπούρ σκοράρει για 7ο συνεχόμενο μάτς. Να ο Φουστέρ, 1-0 Ολυμπιακός, καταπληκτικό γκολ. Νταβίδ Φουστέρ στο 9. Μοδέστο που γυρίζει για τον Πάντελιτς στο σούτ 1-0. Στο 9 ο Μάρκο Πάντελιτς συνεχίζει το σερί του. Ο Μιραλάς έχει την ευκαιρία, πλασάρει, 2-0 Ολυμπιακός. Είναι στο γυριστό, 4-0. Χατ-τρίκ από τον Μιραλάς. Ένα σούτ από μακριά στο δοκάρι, κίνηση ο Αμπτούν, 1-0 Ολυμπιακός. Πριν συμπληρωθεί το 5 λεπτό. Μπαίνει κατά μέτωπο στην περιοχή, φοβερή προσπάθεια, πλασάρει ο Μιραλάς, 2-0. Στο 18 ο Βέλγος. Έχει πάρα πολύ χώρο. Ευκαιρία εδώ για τον Ολυμπιακό. 2-0 ο Μιραλάς. Στο 24. Ξεφύγει δεξιά, Κόνερ, κάνει μια σέντρα του. Στα δίχτυα, εξαιρετικό γκολ από τον Χολέβα. Το Σαριέγι αφουλείται από τη θέση του Βίτρα. Ο Αμπτούν 1-0.